Είμαι ο Δημήτρης Οικονόμου. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Νέα Σμύρνη. Εδώ συνεχίζω και ζω με την οικογένειά μου, ασκώντας ταυτόχρονα και την επαγγελματική μου δραστηριότητα ως γιατρός. Η Νέα Σμύρνη διαθέτει μεγάλη πολιτιστική, κοινωνική και αθλητική κληρονομιά, αφού είναι η συνέχεια της μεγαλύτερης πόλης της Ιωνίας, της Σμύρνης. Διαθέτει τον μεγαλύτερο και πιο όμορφο κήπο της Αττικής, το Άλσος Νέας Σμύρνης, που μαζί με την κεντρική πλατεία, τις πλατείες Καρύλου, Εστίας και Χρυσοστόμου Σμύρνης δημιουργούν έναν ενιαίο χώρο μεγάλου οικιστικού περιπάτου, από τους μεγαλύτερους και πιο όμορφους στην Ελλάδα. Σε κάνει να νιώθεις σαν το σπίτι σου. Η Αγία Φωτεινή, η Εστία, ο Πανιώνιος, η Ευαγγελική Σχολή θεωρούνται συνώνυμα της Νέας Σμύρνης και έχουν μεγάλη ιστορική σημασία για την πόλη μας, αφού ενώνουν παρελθόν, παρόν και μέλλον, γεφυρώνοντας έτσι την Σμύρνη με τη Νέα Σμύρνη. Η Νέα Σμύρνη είναι μια σύγχρονη πόλη, κέντρο πολιτισμού, διασκέδασης και περιπάτου. Το επάγγελμά μου ως γιατρός με έμαθε να ψάχνω και να δίνω λύσεις. Και αυτό είναι το κίνητρό μου να ασχοληθώ με τα κοινά. Θεωρώ ότι στην τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά και στην πολιτική γενικότερα, έχουν σημασία οι πράξεις και όχι τα λόγια. Αυτό θα υπηρετήσω.